Η τέχνη είναι το άνοιγμα στη φαντασία και στο να βλέπει κανείς αλλιώτικα τον κόσμο. Η τέχνη μπορεί να αλλάξει την καθημερινότητα κάθε ανθρώπου. Χωρίς την τέχνη, η ζωή δεν θα ήταν κάτι σημαντικό. Δεν πιστεύω πια ότι η τέχνη μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, αλλά αλλάζει εμάς τους ίδιους και αλλάζοντας εμείς οι ίδιοι, είμαστε άλλοι άνθρωποι και βλέπουμε αλλιώς τα πράγματα. Τα πάντα μπορούσε να είναι τέχνη. Έλεγα να γίνω δασκάλα, αλλά τώρα που είδα όλα αυτά τα έργα, εντυπωσιάστηκα και μάλλον μπορεί να γίνω κι εγώ ένας από τους καλλιτέχνες. Πιστεύετε ότι θα τα καταφέρουν? Φοβάμαι ότι ζούμε ίσως πολύ κοντά στο τέλος αυτού που όλοι μας ονομάζουμε τέχνη. Όπως θα εξελιχθεί ο κόσμος μας, έτσι θα εξελιχθεί και η τέχνη. Δεν θα χαθεί, αυτό είναι σίγουρο. Αν χαθούμε εμείς, θα χαθεί και η τέχνη, αλλά δεν το πιστεύω. Αυτό το οποίο εννοούμε σύγχρονη τέχνη μπορεί να έχει τελειώσει ήδη.